Καλημέρα Ελλάδα, σου μιλάει ο Νίβο. Όλα σου τα λέω, τίποτα δεν κρύβω. Πολύ με υποτίμησες, εγώ μονάχα λίγο. Σκέφτηκα Ελλάδα να σ' αφήσω να φύγω. Δεν το βάλα κάτω και προσπάθησα κι άλλο. Να ανεβάσω σαν και σένα πιο πολύ τον καβάλο. Να πετάξω καπέλα και το ράπτισιμό μου. Και να αλλάξω τη ζωή και το φέρσιμό μου. Καλημέρα Ελλάδα, να μου ζήσεις για πάντα. Να τιμάς με παρελάσεις στο έπος του 40. Να κρατάς το κεφάλι ψηλά στον αγώνα. Και να βγάζεις για κυβέρνηση το ίδιο κόμμα. Να μου ζήσεις Ελλάδα κι όλοι οι βουλευτές σου. Με τα φέρετα τους όλοι στις ακρογιαλιές σου. Με τους χριστιανούς σου που κάνουν μυστία. Και ό,τι περισσεύει στέλνουν στην Ελβετία. Ελλάδα, συγγνώμη, αν θες να αλλάξω γνώμη, πρέπει κι εσύ να μάθεις να αγαπάς. Πάψε να με παιδεύεις και να με κοροϊδεύεις. Και τα όνειρά μου Ελλάδα μη σκοτάς. Καλημέρα Ελλάδα, Νίβο στο μικρόφωνο. Στα λέω μέσα στους δίσκους, στα λέω και στο ραδιόφωνο. Στα απ' την καλή, στα λέω και απ' την ανάποδη. Σου έχω μαζέψει άπλυτα από εδώ μέχρι την Νάπολη. Κύριοι Υπουργοί, κύριοι Βουλευτέ, πριν πάτε στο γραφείο, σας κάνω εγώ σε φταί. Διαλέγω ένα τραγούδι, αντί να στέλνω γράμματα, δεν ψάχνω για